Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε στο Din Din Play TV. Γεια σας κύριε. Τώρα θα φτιάξουμε ένα DIY cake για τον αγαπημένο μας Sten. Διότι έχει γενέθλια και θα του κάνουμε μια μικρή έκπληξη. Γιουπι, τι ωραίες που είναι οι εκπλήξεις. Εσάς σας αρέσουν οι εκπλήξεις, Εμείς βάζουμε όλη μας τη φαντασία και τα ωραία μας παιχνίδια για να σας διασκεδάσουμε, παιδάκια. Είναι τέλεια η τούρτα. Τώρα θα φτιάξουμε και ένα κεκάκι. Βγάζω από πάνω και τρουφάκια. Ένα αρκουδάκι, ένα κουνελάκι, λίγη σαντίγη και ένα κεράκι φυσικά. Delicious. Για να στείλω από αυτό και το φάει. Ώστε. Ναι, συμφωνώ. Και το σκυλάκι, λείπει την οθόνη. Είναι το πιο νόστιμο από όλα, ακόμη και αυτό το σκυλάκι δεν το φάει. Και το άλλο παίρνει τηλέφωνο για να το παραγγείλει. Είναι οι φίλοι του STEM μάλλον. Περιμένουν πρόσκληση για το πάρτι. Για να δούμε. Είχε και μια γατούλα στην παρέα. Θέλει να το φάει όλο. Θα του βάλουμε μερικά μπισκοτάκια στο Είναι αγαπημένες του κροκέτες. Αλλά τις έχουμε διακοσμήσει με όλα αυτά τα καλούδια, τα χρωματιστά, γιατί έχουμε πάρτι. Για να στείλω από αυτό δεν θα ξαναβιώσω. Αυτό είναι το πιο ωραίο πάρτι στον κόσμο. Θα ήθελα να το κάνουμε και του χρόνου. Χρόνια πολλά, Στεν! Χρόνια πολλά! Να σε χαιρόμαστε, σκυλάκι! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να γίνεις πολύχρονο. Και η τούρτα είναι πολύ ωραία. Ευχαριστούμε.